Με ενθουσιασμό σας προσκαλούμε να συμμετάσχετε στη μεγαλύτερη φιλανθρωπική μας πρωτοβουλία μέχρι σήμερα. Μαζί μπορούμε να δημιουργήσουμε έναν χώρο που θα γεμίσει ζωή, γνώση και ελπίδα για το μέλλον. Ο στόχος μας είναι να φτιάξουμε ένα μέρος που θα κάνει τη διαφορά. Και το καλύτερο, εσείς αποφασίζετε πού θα γίνει αυτός ο χώρος και ποιον θα βοηθήσει. Φανταστείτε ένα φορέα, ένα σχολείο ή έναν δήμο που γνωρίζετε και χρειάζεται βοήθεια. Εκεί θα γεννηθεί η ιδέα. Μοιραστείτε τη μαζί μας για να επιλέξουμε τον χώρο που θα κάνει τη μεγάλη διαφορά. Όταν ο χώρος αποφασιστεί, θα μπορέσετε να επιλέξετε τα αντικείμενα και τον εξοπλισμό που θα γεμίσουν το χώρο με ζωή, μέσα από ένα ειδικά σχεδιασμένο e-shop powered by Contact Pigeon. Κάθε σας επιλογή θα συνοδεύεται από μια ευχή, μια μικρή αλλά σημαντική προσωπική πινελιά που θα αποτυπώνεται σε QR code. Όποιος το σκανάρει θα βλέπει την ευχή σας. Ας κάνουμε το 2025 μια χρονιά γεμάτη χαρά, ελπίδα και θετική αλλαγή. Στείλτε την πρότασή σας σήμερα και γίνετε μέρος αυτής της όμορφης πρωτοβουλίας.